έχεις άλλο. Καλό απόγευμα φίλες και φίλοι από το Δημοτικό Γυμναστήριο Τσάνος Σύρου. Σημαντικό παιχνίδι το οποίο παρακολουθείτε από το sportkiklades.gr και το Volcano TV. Πάγος. Γηπεδούχος το παιχνίδι. Απέναντι στην Θύελλα Καμαρίου. Ένα παιχνίδι το οποίο ξεκίνησε πριν από λίγα δευτερόλεπτα. Να δούμε τις συνθέσεις των δύο εντεκάδων για τους γηπεδούχους. Ένα Πρίντεζης, δύο Φραγκιάς, τρία Αργυρός, τέσσερα Σαμιωτάκης, πέντε Μαραγκός, έξι Ταμούλης, επτά Ρούσος, οκτώ Μπαλόπιτας, εννιά Μαυράκης, δέκα Μουλίδης και έντεκα Πρίντεζης. Για την Θύελλα, ένα Ανδριόλας, δύο Λιγνός, τρία Μπρίτσα, τέσσερα Μαντούσης, πέντε Δημητρακόπουλος, έξι Φίλων, επτά Ερίκος, οκτώ Σέχου, εννιά Αρβανίτης, δέκα Δαβιλάς και έντεκα Βλαβιανός. Ένα παιχνίδι το οποίο ξεκίνησε λοιπόν, βρισκόμαστε στο πρώτο λεπτό του, χωρίς την μεγάλη φάση. Η Θύελλα η οποία θέλει να περάσει. Νικηφόρα εδώ από την Ανοσύρο. Έχουμε ένα τραυματισμό και μια διακοπή στο παιχνίδι. Σε αυτά τα πρώτα, όπως είπαμε, σχεδόν δύο λεπτά, τα οποία δεν έχουν συμπληρωθεί ακόμη. Σήμερα είχαμε και άλλο ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι, Μύκονος Λάβα, πριν από λίγες ώρες, στο Ορνό, στο δημοτικό γήπεδο όπου, της Μυκόνου, όπου η τοπική ομάδα επικράτησε με 2-0. Ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν βολεύει την Λάβα βέβαια στην εξέλιξη του πρωταθλήματος, αν και όλα δείχνουν βέβαια ότι πολύ δύσκολα ο αθλητικός ομιλός Σύρου, ο οποίος προπορεύεται στη βαθμολογία, θα χάσει την άνοδο στην τρίτη εθνική και θα στεφτεί πρωτάθλητης. Βέβαια, ποδόσφαιρο είναι, όλα είναι πιθανά, αλλά μιλάμε πάντα ρεαλιστικά με αυτά τα οποία βλέπουμε στο πιο δύσκολο ίσως πρωτάθλημα της χώρας, όπως είναι το κυκλαδίτικο, κακά τα ψέματα. Ξαναπάμε στο παιχνίδι μας λοιπόν, την κατοχή της μπάλας την έχουν οι φιλοξενούμενοι με τον Μητρακόπουλο. Προσπαθούν να αλλάξουν την μπάλα και στο χώρο της μέσας γραμμής. Ο Σταμούλης θέλει να πάρει την κόντρα από τον Μπρίτσα. Θα παίξει δυνατά ο Φραγκιάς εκεί τον παίκτη με το νούμερο 11, τον Βλαβιανό, και έχουμε ένα φάουλ για την ομάδα της Θύελλας. Ο Μπρίτσα και ο Δαβιλάς βρίσκονται πάνω στην μπάλα. Ο Δαβιλάς θα είναι λογικά ο εκτελεστής αυτού του στημένου. Αρκετός κόσμος στην εστία του Πρίντεζη. Δαβιλάς, ωραία θα γεμίσει. Θέλει εκεί να πάρει την κεφαλιά ο Δημητρακόπουλος. Η μπάλα φτάνει στα χέρια του Πρίντεζη, ο οποίος θέλει να τρέξει τον πάγο στην κόντρα επίθεση. Μουλής δεν τα καταφέρει εκεί να συνδυαστεί με τον αρχηγό του, τον Μάρκο τον Πρίντεζη. Έχουν κερδίσει ένα πλάγιο οι γηπεδούχοι. Πλάγιο το οποίο εκτελέστηκε. Αργυρός να αλλάξει παιχνίδι δεξιά για το Φραγκιά. Φραγκιάς μια πάσα. Η μπάλα έχει περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου. Και ο Δημήτρης ο Μαραγκός, ο οποίος είναι ο ποδοσφαιριστής, ο οποίος χτυπά τα εκτελήτα στη μένα. Θα είναι αυτός ο οποίος, να δούμε αν θα πάει απευθείας από εκεί ή θα προσπαθήσει να βρει ένα συμπαίκτη του στη μεγάλη περιοχή της Θύελλας. Να γεμίσει την μπάλα τελικά. Θα βγάλουν με τον Μπρίτσα. Δεν απομακρύνει την μπάλα. Πρίντεζης να πάρει την κόντρα, ένα σούτ από μακριά. Η μπάλα θα χτυπήσει στα πόδια των παικτών της Θύελλας, οι οποίοι θέλουν να τρέξουν, να βγουν στην κόντρα. Τον Αρβανίτη. Πλάγιο. Είναι για τους φιλοξενούμενους. Όλα αυτά στο πέμπτο λεπτό του παιχνιδιού, δεν έχουμε τη μεγάλη φάση. Πάγος Θύελλα Καμαρίου, πάντα στο 0-0. Κυκλοφορούν την μπάλα τώρα οι φιλοξενούμενοι, κοντά στο χώρο της μεσαίας γραμμής και αριστερά. Παρουσία περίπου 50 φιλάθλων εδώ στην Ανοσύρο.
Δεν έχει πολύ κόσμο το γήπεδο. Για με τον Πρίτζελς τώρα. Θέλει να πει τον ταχύτατο Μουλίδη από αριστερά. Ο Μουλίδης κλείνεται εκεί από τον Μαντούση. Θα κερδίσει το φάουλ. Σύμφωνα με την υπόδειξη του ρέφερη της αναμέτρησης, του κυρίου Βακόνδιου. Να δούμε λοιπόν αυτό το στημένο για τους γηπεδούχους. Στο έκτο λεπτό βρισκόμαστε. Απευθείας λοιπόν το στημένο αυτό, δεν θα περάσει μπάλα. Ελέγχουν όπως οι παίκτες της Θήλας, θα απομακρύνουν, την μπάλα από την μεγάλη περιοχή. Ένα σούτ χλιαρό από τον Παλόπιτα στα χέρια του Ανδριόλα. Ανδριόλας με μεγάλο ελεύθερο φέρει την μπάλα στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Παλόπιτας θέλει να κατεβάσει την μπάλα, θα κάνει καλό κοντρόλ. Μαράγκος όπως. Ξανά η μπάλα στην κατοχή των φιλοξενούμενων με τον Λιγνό. Βρίσκει εκεί το στήριγμα στον Φίλον. Ο Φίλον αλλάζει παιχνίδι αριστερά για τον Δημητρακόπουλο. Δημητρακόπουλος για τον Μπρίτσα. Κλείνει εκεί ο Ρούσος. Ωραίο το passing game για τους παίκτες της Θήλας τώρα. Αλλάξουν δεξιά την μπάλα τα πόδια του Φίλον. Θέλουν να βγουν ταχύτατα στην επίθεση. Ο Ρίκος εκεί. Πρόλαβε ο Μαραγκός και κόψε την μπάλα. Συνεχίζουν να έχουν την κατοχή της μπάλας στα πόδια τους οι παίκτες της Θήλας. Ωραία αλλαγή παιχνιδιού αριστερά για τον Σέχου. Κρατάει την μπάλα ο Σέχου. Θα περάσει τρεις παίκτες του πάγου. Γυρίζει την μπάλα πιο έξω για να δοκιμάσει τα πόδια του εκεί. Ο Δαβιλάς ήταν άστοχο το σουτ. Αυτή είναι η πρώτη τελική για τους φιλοξενούμενους. Δαβιλάς δοκίμασε εκεί τα πόδια του. Η μπάλα έφυγε περίπου 2 με 3 μέτρα πιο μακριά από το δεξί καθοδοκάρι της εστίας του Πρίντεζη. Πρίντεζη θα στήσει την μπάλα στη μικρή του περιοχή. Θα ψάξει να βρει και ένα στήριγμα στον Σαμιωτάκη. Σαμιωτάκης αλλάζει ωραία και δίνει πλάτος στην ομάδα του. Κοντά στο χώρο της άμυνας στο Μαραγκό. Μαραγκός ξανά για το Σαμιωτάκη. Οι παίκτες της Θήλας κλείνουν τους χώρους και καταφέρουν να κερδίσουν την μπάλα εδώ. Ο Μπρίτσα, ωραία, θέλει να τριπλάρει εκεί το Σταμούλη. Το πλάγιο είναι υπέρ του πάγου. Το Σταμούλη, ο οποίος ήταν εκτελεστής. Θέλει να βρει τον Μουλίδη, κάνει καλό κοντρόλ ο Μουλίδης. Τα δύο δεκάρια μονομάχησαν εδώ. Δαβιλάς κράτησε την μπάλα για τον Μπρίτσα. Κλείνει τον Μπρίτσα από το Ρούσο. Έχετε μια μικρή πίεση. Το πλάγιο είναι για την Θήλα με τον Μπρίτσα εκτελεστή. Μπρίτσα θέλει να βρει εκεί τον Βλαβιανό, κερδίζοντας το φάουλ. Και τον Δαβιλά να είναι πιο πιθανό εκτελεστής αυτού του στημένου. Δεύτερο στημένο από την ίδια πλευρά. Ο Μπρίτσα θα κάνει κίνηση να πάρει μπάλα. Ο Δαβιλάς τελικά θα επιλέξει από ό,τι φαίνεται να γεμίσει. Όχι. Θα παίξει με τον Ερίκο. Ο Ερίκος και αυτός θα κάνει ένα σουτ πάνω στα πόδια του Φραγκιά. Ανεβαίνουν τώρα οι παίκτες του πάγου για να βγάλουν κάποιους παίκτες offside από την ομάδα της Θήλας. Ωραία, κρατάει την μπάλα εκεί. Ο Μαντούσης θα κάνει μια παραπάνω τρίπλα, θα χάσει από τον Ρούσο. Ρούσος λανθασμένα όμως επάνω στον Σέχου. Ξανά πλάγιο για την Θήλα από αριστερά με τον Μπρίτσα. Ο Μπρίτσα εκτελεί αυτό το πλάγιο. Ωραία, θα βγει ο Σαμιωτάκης επάνω στον Βλαβιανό. Ο Σαμιωτάκης, ο οποίος έπεσε λίγο άτσαλα θα λέγαμε στον αγωνιστικό χώρο. Δεν έχει κάτι, ο αμυντικός του πάγου. Και ο Μπρίτσα τώρα θα εκτελέσει αυτό το πλάγιο. Πλάγιο εκτελείται. Ξανά η μπάλα πίσω στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Ο Δημητρακόπουλος. Δημητρακόπουλος πιο πίσω στον Ανδριόλα. Ο Ανδριόλας αλλάζει παιχνίδι για τον Λιγνό. Λιγνός στο χώρο της μεσαίας γραμμής βρίσκει τον Δαβιλά. Ωραία και ψύχρεμα γυρίζουν την μπάλα οι παίκτες της Θήλας. Μια καλή ομάδα τεχνικά, η οποία παίζει την μπάλα κάτω. Το βλέπετε στους δέκτες σας. Άλλωστε, δεν είναι τυχαίο ότι βρίσκεται ψηλά στην βαθμολογία της πρώτης κατηγορίας των Κυκλάδων.
Παραμένει λοιπόν η κατοχή στους φιλοξενούμενους. Ο Πάγος προσπαθεί να κλείσει τους χώρους. Πάση game υπομονής θα λέγαμε, ώστε να βρουν τον κατάλληλο διάδρομο και να γίνουν πιο επικίνδυνοι για την εστία του Πρίντεζη. Πέρα από τα δύο σούτα που έχουμε δει, δεν έχουμε δει κάτι άλλο αξιόλογο στο παιχνίδι μας. Ωραία η αλλαγή παιχνιδιού τώρα από αριστερά, αλλά με το σκάσιμο της μπάλας στο αστικό χλωτάπιτα του Δημοτικού Γυμναστήριου Τσάνο Σύρου ήταν δύσκολο εκεί να προλάβει ο Σέχου. Δεν μπορούσε να κάνει κάτι περισσότερο ο χαφ της ομάδας της Σαντορίνης. Έτσι το πλάγιο είναι για την ομάδα του Πάγου, με τον Φραγκιά να σημαδεύει εκεί να βρει τον Μουλίδη. Μουλίδης δεν θα βρει την μπάλα, θα κυνηγήσει όμως. Κακό το κοντρόλ του Μουλίδη. Η μπάλα περνά σε πλάγιο για την ομάδα της Τίλας. Μπρίτσα τώρα εκτελεί αυτό το πλάγιο για τον Δημητρακόπουλο. Αλλάζουν ξανά παιχνίδι με τον Λιγνό. Δεν θα περάσει αυτή η πάσα του Λιγνού. Λάθος όμως για τους παίκτες του Πάγου. Προσπαθούν να διορθώσουν με το Φραγκιά. Φραγκιά θα παίξει τον άδειο με τον Ρούσο. Ο Μπρίτσα ωραία γρήγορα πάνω στην μπάλα θα δώσει αυτό το πλάγιο για τους γηπεδούχους. Στο 11 βρισκόμαστε. Το 0-0 παραμένει εδώ στην Ανοσύρο, χωρίς τη μεγάλη φάση. Μπαλόπιτας τώρα, μια σέντρα σουτ, ελέγχει ο Αδριόλας, μπλοκάρει και θα τρέξει γρήγορα την ομάδα του για να βρει τους καινούς χώρους και να γίνει επικίνδυνη. Αλλά όπως βλέπετε γρήγορα έχουν επιστρέψει οι του Πάγου, κλείνοντας τους διαδρόμους και αφήνοντας μόνο το καλό passing game στους παίκτες της Θήλας. Μεγαλύτερη κατοχή της μπάλας στο παιχνίδι σε αυτά τα 12 πρώτα λεπτά. Μπαλόπιτας θέλει να πάρει την πρώτη κόντρα εκεί. Θα βγει ωραία στην πορεία της μπάλας ο παίκτης με το νούμερο 8 Σέχου. Θα κερδίσει και ένα φάουλ. Δυνατό μαρκάρισμα εκεί του αμυντικού του Αθλητικού Ομίλου Πάγου και έτσι έχουμε διακοπή και φάουλ για την ομάδα της Θήλας. Να δούμε λοιπόν σε λίγο αυτό το στημένο. Να δούμε αυτό το στημένο λοιπόν με το νούμερο 10 για την Θήλα ο Ταβιλάς θα εκτελέσει. Ο Πρίτης έχει δώσει οδηγίες και ένα μικρό τείχος το οποίο έχει στηθεί από Ρούσο και Φραγκιά. Να δούμε αν θα ψάξει να βρει ένα συμπαίκτη του εκεί. Εκτελεί ωραία η ανάποδη κεφαλιά. Η μπάλα θα περάσει περίπου στο μισό μέτρο πάνω από το γάμα της εστίας του Πρίντεζη. Ήταν πολύ έξυπνη αυτή η κεφαλιά. Νομίζω ο παίκτης με το νούμερο 9 πήρε την κεφαλιά. Δεν κάνω λάθος. Ορβανίτης. Η μπάλα πέρασε πάνω από τα δοκάρια του Πρίντεζη. Αλλά ήταν πολύ μεγάλη ευκαιρία αυτή. Η πρώτη δηλαδή. Ουσιαστική θα λέγαμε ευκαιρία για τους φιλοξενούμενους. Ενώ πιέζουν ψηλά τώρα για να γίνει το λάθος εκεί από τους παίκτες του Πάγου. Μαραγκός θα ψάξει να βρει τον Μουλίδη. Για να δούμε τον Μουλίδη. Τελικά ο Μπρίτσα θα βγει και θα καταφέρει τελευταία στιγμή να κόψει την μπάλα. Από την κάμερα για λίγο. Σούτ από μακριά. Καλό το σούτ του Μπαλόπιτα. Να και ο Πάγος ο οποίος απαντά με άλλη μια ευκαιρία για τους γηπεδούχους. Ο Μπαλόπιτας δοκίμασε τα πόδια του, έπιασε αυτό το σουτ, την μπάλα πέρασε περίπου σε ένα μέτρο δίπλα από το δοκάρι της εστίας του Ανδριόλα. Δύο καλές λοιπόν, δύο τελικές για τις δύο ομάδες, μία και μία. Σαν να ζεσταίνει λίγο τους φιλάθλους που παρακολουθούν αυτό το παιχνίδι σήμερα. Ένα παιχνίδι γρήγορο με δύο ευκαιρίες μέχρι τώρα
σε αυτά τα πρώτα 15 λεπτά του. Έχουμε πάντως την εντύπωση, θα δούμε τέρματα. Άλλωστε οι ομάδες δεν έχουν χάσει τίποτα. Να δούμε αυτή την προσπάθεια τώρα και το corner, το οποίο κερδίζουν οι παίκτες της Θύελλας. Θέλω να τρέξουν εδώ. Και έτσι λοιπόν έχουμε corner, το οποίο θα εκτελέσει ο Δαβιλάς σε λίγα δευτερόλεπτα. Δαβιλάς λοιπόν θα είναι ο εκτελεστής του corner. Αρκετός κόσμος στην εστία του Πρίντεζη. Αν δούμε να παίξει με αλλαγή, αυτό θα κάνει. Για τον Ερίκο, ο Ερίκος θα κάνει μια σέντρα σούτ εκεί, θα περάσει μπάλα πάνω από την εστία του Πρίντεζη. Δεν ήταν καλό το γύρισμα του Ερίκου. Περισσότερο σέντρα σούτ ήταν αυτό το οποίο είδαμε. Η μπάλα πέρασε out. Έστεισε ο Πρίντεζης την μπάλα και ο Μαραγκός με ένα ελεύθερο την έφερε στο χώρο της μέσας γραμμής. Ξανά κέρδισαν οι παίκτες της Σαντορίνης. Από δεξιά. Ωραία. Θα βρεθεί εκεί σε καλό σημείο να σουτάρει ο Δαβιλάς, ο οποίος καθυστέρησε. Πάγος κέρδισε την μπάλα και το φάουλ εδώ. Θέλεσε να τρέξει. Και ο Μαραγκός για άλλη μια φορά θα είναι ο παίκτης ο οποίος από το χώρο της μεσαίας γραμμής θα ψάξει να βρει πιθανόν με μια μεγάλη βαθιά παλιά κάποιο συμπαίκτη του. Να φέρει την μπάλα στο τέταρτο πιο κοντά στην εστία του Ανδριόλα. Υπάρχει μια μικρή καθυστέρηση μέχρι να σημειώσει εκεί ο κύριος Βακόνδιος. Κάποιες παρατηρήσεις που έκανε εκεί σε έναν παίκτη της Θύελλας. Εκτελεί ο Μαραγκός λοιπόν αυτό το φάουλ. Θα κινηθεί από αριστερά ο Αργυρός, αν δεν κάνω λάθος, η σέντρα. Θα βγάλουν οι αμυντικοί της Θύελλας. Ρούσος με κεφαλιά τώρα. Λατασμένα ο Ρούσος πήγε να βρει το Μουλίδη. Υπάρχει διακοπή στο παιχνίδι γιατί έχουμε τραυματισμό εκεί ενός παίκτη της Θύελλας. Μαζί μας σήμερα το μουσικό μεζεδοπολείο Μεζεδάκι, μια καινούργια πρόταση γεύσεων στη Σαντορίνη με ζωντανή μουσική όλο τον χρόνο, σύντομα κοντά σας. Το Seafood Restaurant στα Φυρά της Σαντορίνης, 1η Απριλίου κοντά σας, διεύθυνση Μάκης Βλαβιανός. Θα δούμε και τους άλλους χορηγούς της μετάδοσης σε λίγο. Να δούμε αυτή την προσπάθεια των ποδοσφαιριστών της Θύελλας. Ξαναξεκίνησε το παιχνίδι ύστερα από αυτόν τον τραυματισμό που είχαμε. Όπως θα βγάλουν την μπάλα, έχει υποδειχθεί στη θέση offside ένας παίκτης της Θύελλας. Μαζί μας και το Waves στην παραλία της Περίστας, της Σαντορίνη, από τον Απρίλιο θα είναι κοντά σας. Και ξαναεπιστρέφουμε ξανά στο παιχνίδι μας. Πάμε ξανά στο παιχνίδι, ένα σουτ και η μπάλα χτυπήσει το δεξί δοκάρι του Πρίντεζη. Έχει σηκωθεί η σημαία, το σουτ του Ερίκου ήταν. Πολύ καλή προσπάθεια. Πάμε
Πολύ μεγάλη ευκαιρία λοιπόν με το σουκ του Ερίκου. Η μπάλα χτύπησε στο δεξί δοκάρι της εστίας του Πρίντεζη. Στην επαναφορά της μπάλας εκεί βρέθηκε ένας παίκτης της Αθήνας σε θέση offside. Να, η μεγάλη ευκαιρία λοιπόν για τους φιλοξενούμενους να ανοίξουν το σκορ. Συνέχεια τώρα στο παιχνίδι με την κατοχή να είναι στους φιλοξενούμενους. Ο Μπρίτσα τώρα από αριστερά. Ωραία εκεί για τον Σέχου. Για να δούμε τον Σέχου. Μπαίνει στην μεγάλη περιοχή του Πρίντες. Η μπάλα έχει περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου. Και ο Δημήτρης ο Μαραγκός είναι έτοιμος να εκτελέσει αυτό το ελεύθερο. Θα ψάξει και θα βρει το Σαμιωτάκη. Σαμιωτάκη και το Μαραγκό. Πιέζεται ψηλά ο Μαραγκός. Θέλουν να δυσκολέψουν την κατοχή της μπάλας και θα κλέψουν την μπάλα με τον Ερίκο. Για να δούμε το σούτ του Ερίκου. Μεγάλη ευκαιρία. Πανομοιότυπη φάση με την προηγούμενη. Ο Ερίκος σούταρε. Αυτή τη φορά η μπάλα πέρασε χιλιοστά, θα λέγαμε, δίπλα από το δεξί δοκάρι της εστίας του Πρίντεζη. Να που η Θύελλα μέσα σε 5 λεπτά φτάνει πολύ κοντά στην επίτευξη ενός τέρματος. Με τον ίδιο ποδοσφαιριστή, τον Ερίκο. Η Θύελλα, η οποία έχει την κατοχή της μπάλας στο μεγαλύτερο ποσοστό του παιχνιδιού. Δημητρακόπουλος τώρα. Ωραία στιγμοχώρο της μεσαίας γραμμής για τον Δαβιλά. Δαβιλάς θα αλλάξουν γρήγορα την μπάλα για να δούμε αυτή την προσπάθεια έξω από τη μεγάλη περιοχή με τον Ευλαβιανό. Θα κόψει την μπάλα και θα δούμε ο διαιτής εδώ. Τι θα δώσει, δεν θα δώσει. Τίποτα, θα δώσει κόρνερ νομίζω. Υπήρξαν διαμαρτυρίες κάποια στιγμή ότι υπήρξε παράβαση. Ο διαιτής αναμέτρησε, ο κύριος Βακόνδιος άφησε το παιχνίδι να εξελιχθεί. Υπάρχει ένας παίκτης πεσμένος στην μεγάλη περιοχή εκεί του Πρίντεζη. Θα έχουμε κόρνερ λοιπόν για την ομάδα της Θύελλας. Γρήγορα προσπάθησε να βγάλει μια επίθεση και το τελείωμα ήταν να κερδίσει αυτό το κόρνερ. Κόρνερ τώρα, το οποίο φέρνει πολύ κόσμο στην εστία του Πρίντες, θα εκτελεστεί με αλλαγή. Θα κάνουν το λάθος οι παίκτες της Θύελλας, θέλουν να βγουν στην κόντρα και με το μουλί θα κερδίσουν αυτό το φάουλ, έξυπνο το φάουλ το οποίο έκαναν οι παίκτες της Θύελλας με τον Ερίκο. Για να δούμε τον Πρίντεζη τώρα. Πρίντεζης δεν θα δώσει σωστά την μπάλα για τον Σταμούλη. Προϋποθέσεις αντεπίθεσης, πολύ δυνατή η πάσα, δεν πρόλαβε για μια φορά ο παίκτης με τον νούμερο 8 Σέχου. Για με τον Ερίκο τώρα, ο οποίος έψαξε εκεί τον Βλαβιανό, δεν τα κατάφερε. Μπλόκαρε ξανά ο Πρίντεζης. Πρώτη κεφαλιά από τον Δημητρακόπουλο. Ο Μουλίδης τώρα στο χώρο του εμικυκλίου της μεγάλης περιοχής. Θα δοκιμάσει τα πόδια του Μουλίδης. Καλό το τελείωμα πάνω στα χέρια του Ανδριόλα. Ένα παρόμοιο τέρμα είδαμε στο παιχνίδι κυπέλου του Αθλητικού Ομίλου με την Μύκονο, με τον Γιάννη τον Χούρο να πιάνει ένα δυνατό σουτ εκεί από το χώρο της μεσαίας γραμμής και να πετυχαίνει ένα όμορφο γκολ πριν από λίγες μέρες, όπως θυμάστε όλοι. Φραγκιάς τώρα εκτελέσει αυτό το πλάγιο. Ξανά Φραγκιάς με την μπάλα στα πόδια, θα πάρει την πρώτη κόντρα. Έχει χτυπήσει ο Φραγκιάς. 25ο λεπτό του παιχνιδιού.
Το 0-0 παραμένει με τις πιο κλασικές ευκαιρίες να είναι υπέρ των φιλοξενούμενων. Με το δοκάρι το οποίο είχαμε πριν λίγα λεπτά από το σουτ του Ερίκου και με τον ίδιο παίκτη βέβαια να πιάνει ένα όμορφο σουτ και να περνάει μπάλα δίπλα από το δεξί δοκάρι της εστές του Πρίντεζη. Φραγκιάς τώρα σε λίγο θα είναι λογικά έτοιμος να συνεχίσει στον αγώνα. Συνέχεια ξανά στο παιχνίδι μας. Στο χώρο της μεσαίας γραμμής η μπάλα παραμένει στην κατοχή των ποδοσφαιριστών της Θύελλας. Αλλάζει τώρα ο Λιχνός για να δούμε αυτή την πάσα η οποία δεν θα περάσει. Κλέβουν οι παίκτες του Πάγου. Μπαλόπιτα, ωραία για τον Μουλίδη, αλλά είναι πολύ δυνατή αυτή η πάσα. Κοντά μας στην προσφορά αυτής της μετάδοσης αυτού του αγώνα και ο Θεσσαλονικιός Φούρνος, αρτοποιείο, ζαχαροπλαστείο, Θεσσαλονικιά μπουγάτσα και εκλεκτά αρτοποιήματα με επίση την ποιότητα και την παράδοση στην ευθεία Αφηρών Πύργου στην Σαντορίνη. Εκεί θα βρείτε τον φούρνο. 25-7-47 το τηλέφωνο. Να δούμε αυτή την προσπάθεια τώρα των παικτών της Θύελλας. Έχει σηκωθεί το σημειάκι από τον ένα από τους δύο βοηθούς, τον κύριο Ρούσο. Μαζί μας επίσης και η Κάβα Φουστέρης στα αφυρά της, στην μεσαριά της Σαντορίνης. Αυτή είναι λοιπόν η χορηγή της σημερινής μετάδοσης αυτού του σημαντικού ποδοσφαιρικού αγώνα που παρακολουθείτε, φίλες και φίλοι, τόσο από την τηλεόραση του Βολκάνου όσο και από το sportkiklades.gr. Δημήτρης ο Μαραγκός τώρα δίνει συνέχεια στο παιχνίδι. Κλέβουν οι παίκτες της Θύελλας, θα λάβουν στην κόντρα για να δούμε. Καθυστερεί εκεί ο Αρβανίτης, ψάχνει και βρίσκει ένα στήριγμα στον Ερίκο. Ερίκος πιο πίσω την μπάλα στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Ο Φίλων τώρα για τον Μπρίτσα. Μπρίτσα για τον Σέχου. Μπάλα περνά στην κατοχή των γηπεδούχων, στον Πάγο και στον Φραγκιά συγκεκριμένα, ο οποίος ετοιμάζεται να εκτελέσει αυτό το πλάγιο. Φραγκιάς ψάχνει να βρει εκεί ένα στήριγμα. Δεν θα καταφέρει να βρει ένα συμπαίκτη του. Τρέχουν ξανά οι παίκτες της Θύελλας. Ερίκος είναι γρήγορος. Ωραία θα παίξει εκεί το 1-2 με τον Αρβανίτη. Ερίκος ξανά για τον Αρβανίτη. Κρατάει την μπάλα ο Αρβανίτης. Στριφογυρίζει έξω από τη μεγάλη περιοχή του Πρίντεζη. Θέλει να πάρει μια κόντρα. Δεν θα τα καταφέρει. Πρίντεζη κλέβει. Αργυρός, ωραία κάθε παλιά. Για να δούμε αυτή την προσπάθεια. Θέλει να τρέξει εκεί ο παίκτης με το νούμερο 9, Μαυράκης. Και ξανά τώρα προϋποθέσεις αντεπίθεση για την Θύελλα. Ωραία η πάσα αυτή στη μεγάλη περιοχή. Πήγε να βγει, να τρέξει γρήγορα η Θύελλα. Τελικά στην πορεία της ο Σέχου δεν προλάβει την μπάλα. Έτσι πέρασε σε πλάγιο με τον Φραγκιάν, ενώ εκτελεστής δίνοντας συνέχεια στον αγώνα. Ωραία, Μουλίδης θα γυρίσει. Θέλει να αλλάξει παιχνίδι εκεί για τον Πρίντεζη. Δεν θα τα καταφέρει. Μπαλόπιτα στην πρώτη κεφαλιά. Ο χώρος στη μεσαία, ο χώρος είναι σε αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα όπως κινήθηκαν οι παίκτες του Πάγου, δικός τους. Αλλά εδώ ο Μαραγκός θα κάνει το λάθος. Ο Μαραγκός ο Δημήτρης στο 30 θα δώσει ένα εύκολο, θα λέγαμε, πλάγιο. Στους φιλοξενούμενους εκτελείται αυτό το πλάγιο. Ωραία θα κάνει κίνηση από δεξιά τώρα
Να δούμε ο Λιγνός, μπαλά χτυπήσει στην πλάτη του. Από το διώξιμο του Αργυρού έτσι περνάει out. Συμπληρώσαμε λοιπόν τα 30 πρώτα λεπτά. Το 0-0 παραμένει εδώ στο Δημοτικό Γυμναστήριο Τσανοσύρου. Με τις μεγαλύτερες ευκαιρίες βέβαια να είναι από πλευράς των παίκτων της Θίελλας. Σπρίντες είναι η συνέχεια με ένα μεγάλο ελεύθερο. Λιγνός όπως να φύγει η μπάλα επάνω στον Πρίντεζη. Πρίντεζη θέλει να βρει τον Αργυρό, δεν θα τα καταφέρει. Κλέβουν οι Θίελλας, κερδίζουν αυτό το φάουλ στο χώρο της μεσαίας γραμμής και δεξιά. Φάουλ το οποίο κέρδισε ο Ερίκος και ο Λιγνός να είναι ο εκτελέστης του. Ο Μπρίτσα τώρα από αριστερά δέχεται την πίεση του Ρούσου. Γυρίζει μπάλα πιο πίσω στον Δημητρακόπουλο. Αλλαγή παιχνιδιού ωραία του Δημητρακόπουλου για τον Μαντούση. Μια κάθε παλιά του Μαντούση δεν θα περάσει. Προϋποθέσατε επίθεση τώρα με τον Μουλίδη. Μουλίδης είναι γρήγορος, θα κάνει δύο τρίπλες, θα περάσει δύο παίκτες. Να δούμε, δοκιμάζει τα πόδια του. Θα πέσει ωραία στη δεξιά γωνία ο Αδριόλας χωρίς να ανησυχήσει και θα μπλοκάρει την μπάλα στο 31ο λεπτό. Αυτή η τελική για τον Πάγο. Και τώρα απέναντι σε οργανωμένη άμυνα θέλουν να βγάλουν επίθεση οι παίκτες της Θίελλας. Από δεξιά με τον Ερίκο. Γιάννη Μωρίκος θα κάνει τη σέντρα. Αυτό θα κάνει. Θα βγει στην πορεία της μπάλας ωραίο Μαραγκός, δίνοντας άλλο ένα πλάγιο για την ομάδα του Καμαρίου. Εκτελείται αυτό το πλάγιο γρήγορα. Λιγνός τώρα θα αλλάξει ωραία παιχνίδι στο χώρο της μεσαίας γραμμής για τον Δημητρακόπουλο. Δημητρακόπουλος για τον Φίλον. Ωραία παλιά για τον Σέχου. Το σουτ έχει υποδειχθεί σε θέση offside εκεί ο Σέχου. Εξηκωθεί το σημαίακι του κυρίου Ρούσου γρήγορα. Άρα αυτή η φάση είναι ως μη γενόμενη και ο Μαραγκός χωρίς να βιάζει, το Δημήτρης θα δώσει συνέχεια σε πολύ λίγα δευτερόλεπτα στο παιχνίδι μας. Μαραγκός λοιπόν ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια. Διεκδικούν εκεί την μπάλα ο Πρίντεζης με τον Μαντούση. Έχουν την μπάλα ακόμη στην κατοχή τους οι παίκτες του Πάγου. Μια σέντρα τώρα στο δεύτερο δοκάρι θα βγει ωραία. Διαβάζω τη φάση ο Ανδριόλας και θα μπλοκάρει. Για άλλη μια φορά θέλουν να τρέξουν οι παίκτες της Θίελλας. Το έχουν αυτό στο παιχνίδι τους άλλωστε. Γρήγορο, στρωτό ποδόσφαιρο με την μπάλα κάτω. Ο Μπρίτσα για τον Φίλον. Ο Φίλον ακόμη πιο δεξιά. Για τον Μαντούση δεν θα περάσει. Πάσα του Μαντούση. Μπαλόπιτας. Θα πάρει εκεί δύο κόντρες ο Σταμούλης. Φραγιά θέλει να αλλάξει παιχνίδι στο πουθενά όμως. Δεν είναι καλή αλλαγή παιχνιδιού του Φραγιά. Έτσι μπάλα περν out. Καλό το παιχνίδι σε αυτά τα πρώτα 32 λεπτά του. Είπαμε ότι οι μεγάλες ευκαιρίες ανήκουν στους φιλοξενούμενους. Τόσο με το δεκάρι που είχε ο Ερίκος, όσο και με 2-3 ακόμη καλές ευκαιρίες. Είναι η ομάδα η οποία έχει αγγίξει το γκολ θα λέγαμε. Παρ' όλα αυτά το παιχνίδι παραμένει πάντα στη λευκή σοπαλία στο 0-0. Για μας την προσπάθεια του Σέχου αν προλάβει την μπάλα. Δεν θα προλάβει, έχει υποδειχθεί σε θέση offside για άλλη μια φορά ο επιθετικός της ομάδας της Θίελλας. Και ο Σαμιωτάκης τώρα θα στήσει την μπάλα εκεί όπου υπήρξε η παράβαση και να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Σαμιωτάκης θα παίξει με τον Μπαλόπιτα. Φραγκιάς ξανά για τον Μπαλόπιτα. Ρούσος, ωραία ο Ρούσος για τον Φραγκιά. Βγαίνουν πρώτοι στην μπάλα οι παίκτες της Θίελλας. Μαραγκός, Μουλίδης. Στη φογυρίζει ο Μουλίδης, ωραία θα περάσει και θα πάρει εκεί το φάουλ.
ο Μαυράκης. Με το νούμερο 9. Έχουμε και μια κίτρινη κάρτα, η οποία βγήκε. Νομίζω ότι έχει βγει στον παίκτη με το νούμερο 5, το Δημητρακόπουλο, αν δεν κάνω λάθος. Η κίτρινη, η οποία δέχτηκαν οι παίκτες της Θύελλας. Και ο Μαραγκός ετοιμάζεται να εκτελέσει αυτό το στημένο. Γνωρίζουμε ότι είναι πολύ καλός σε απευθείας εκτελέσεις τον φάουλ. Και ο Φραγκιάς κοντά του, πιθανόν ο Μαραγκός να εκτελέσει. Να δούμε λοιπόν τον Μαραγκό ή τον Φραγκιά που θα είναι εκτελεστής αυτού του στημένου. Σε πολύ καλή θέση απέναντι στους δύο αμυντικούς που έχουν κάνει μικρό τείχος. Μαραγκός, δυνατό το σούτ, αλλά τελείως άστοχο. Η μπάλα περνά πολλά μέτρα out πάνω από την εστία του Ανδριόλα. Ανδριόλας τώρα την συνέχεια στο παιχνίδι. Χωρίς να βιάζεται για τον Δημητρακόπουλο. Δημητρακόπουλος πιο πίσω την μπάλα στον Μαντούση. Ερίκος ξανά για τον Μαντούση, Μαντούσης για τον Δημητρακόπουλο. Μπράβο. Δημητρακόπουλος να βρει τον Σέχου, δεν θα περάσει αυτή η πάσα ή κάτι παλιά. Για να δούμε την προσπάθεια αυτή τώρα των παικτών του Πάγου. Ο Πρίντεζης θέλει και να βρει τον Μουλίδη, ο οποίος είναι ταχύς, έχει να αντιμετωπίσει τον Λιγνό. Έχει κερδίσει το φάουλ ο Λιγνός, έβαλε καλύτερα εκεί το σώμα του και πήρε αυτό το φάουλ. Ο Μπρίτσα τώρα πιέζεται από τον Ρούσο. Θα παίξει ωραία το 1-2 και με τον Δημητρακόπουλο. Για να δούμε τον Σέχου από αριστερά. Σέχου έχει να αντιμετωπίσει το Σαμιωτάκη, το Φραγκιά και τώρα το Ρούσο. Βρίσκει στήριγμα για τον Μπρίτσα. Ο Μπρίτσα ξανά για τον Σέχου. Ρώτα κουνάκι του Σέχου για τον Φίλον. Ο Φίλον αλλάζει παιχνίδι. Να δούμε την προσπάθεια αυτή. Από δεξιά η μπάλα και τον Δαβιλά. Στο Λιγνό, ο Λιγνός δεν έκανε καλή σέντρα. Ερίκος, Μπρίτσα. Ωραίο το γέμισμα του Μπρίτσα, αλλά έχει σηκωθεί η σημαία για άλλη μια φορά του κύριου Ρούσου. Ο Αρβανίτης υποδεικνύεται σε θέση offside. Συνέχεια στο παιχνίδι μας. Προσπαθούν να κυκλοφορήσουν την μπάλα οι παίκτες της Θύελλας στο χώρο της μεσαίας γραμμής τώρα. Με τον Αφίλον, ο Φίλον πιο δεξιά την μπάλα για τον Δημητρακόπουλο. Ο Δημητρακόπουλος θα ψάξει και να βρει τον Μπρίτσα. Τελικά θέλησε να ψάξει να βρει σωστήριγμα τον Φλαβιανό. Η μπάλα δεν πέρασε στον συμπαίκτη του. Διεκδικούν τώρα την μπάλα ως έχουμε το Σαμιωτάκη. Αντικανονικά ο Κυριάκος Σαμιωτάκης θα βάλει τα χέρια του και το σώμα του. Θα δεχτεί και την κίτρινη κάρτα τώρα από τον κύριο Βακόνδιο. Να δούμε αυτό το στημένο σε καλό σημείο για την ομάδα της Θύελλας. Στο 40 βρισκόμαστε, 5 λεπτά πριν το τέλος του πρώτου 45 λεπτού. Το 0-0 παραμένει εδώ στην Ανοσύρο. Ο Ρίκος θα είναι ο εκτελεστής λοιπόν αυτής της στημένης μπάλας από δεξιά.
Ο Πρίτης έχει δώσει οδηγίες στο μικρό τείχος αλλά και στους συμπαίκτες του, οι οποίοι προσπαθούν εκεί να έχουν τα αλλεπάλληλα μαρκαρίσματα με τους παίκτες της Τίελας. Εκτελείται αυτό το στημένο, βγαίνει ωραίο Μαραγκός, ένα σουτ, παίρνει παράξενα φάλτσα η μπάλα. Δεν ήταν καλό το σουτ το οποίο έπιασε εκεί ο Δαβιλάς. Η μπάλα πέρασε out. Λογικά δεν θα έχουμε και πολλές καθυστερήσεις στο πρώτο ημίχρονο. Παίχτηκε καθαρό ποδόσφαιρο, άρα θα έχουμε έναν καθαρό χρόνο. Αν κρατήσει ένα με δύο λεπτά είναι ζήτημα ο διευθυντής αναμέτρησης, ο κύριος Βακόνδιος. Μαραγκός λοιπόν θα δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Σταμούλης. Σταμούλης για τον Μαραγκό. Μαραγκός, ωραία η παλιά του Μαραγκού για τον Αργυρό. Κλείσει ωραία ο λιγνός όμως με το σώμα του. Δείχνει να έχει χτυπήσει ο Αργυρός. Ελπίζουμε να μην έχει πάθει κάτι. Ο Γιάννης Αργυρός γλίστρησε εκεί. Θα βρεθεί και ο γιατρός της αναμέτρησης να δώσει τις πρώτες βοήθειες στον Αργυρό. Θα παίξει με παίκτη λιγότερο πάγος, μιας και ο Αργυρός βρίσκεται πεσμένος ακόμη στον αγωνιστικό χώρο, εκτός αγωνιστικού χώρου βέβαια. Πλάγιο το οποίο εκτελείται, Μαραγκός, φύγει μπάλα. Εκεί όπου βρίσκεται μόνο ο goalkeeper της ομάδας της Τίελας, ο Ανδριόλας, ο οποίος μπλοκάρει την μπάλα και δίνει συνέχεια στο παιχνίδι. Δημητρακόπουλος για τον Μαντούση. Μαντούσης για τον Λιγνό. Λιγνός για τον Ερίκο. Μια κάθε παλιά του Ερίκου. Δεν υπάρχει κάποιος παίκτης εκεί. Θέλει να βρει το Σέχου. Ήταν καλά μαρκαρισμένος από τον Σαμιωτάκη. Έτσι η μπάλα έφτασε στα χέρια του Πρίντεζη. Πρίντεζη εδώ συνέχεια με ένα μεγάλο ελεύθερο. Μαντούση δεν θα κάνει καλό κοντρόλ. Λιγνός ελέγχει. Αργυρός δείχνει να μην έχει κάτι, επιστρέψει στο παιχνίδι για αυτά τα τελευταία περίπου 3 λεπτά του. Φραγκιά στο ραζοπλάγιο. Έπαιξε το 1-2 εκεί με τον Παλόπιτα. Ξανά ο Φραγκιάς. Έδωσε ένα μεγάλο γέμισμα εκεί για να βρει ασυμπαίκτη. Δεν τα κατάφερε. Ελέγχουν οι παίκτες της Τίελας. Λίγο ρηψοκίνδυνα εκεί. Γυρίζουν την μπάλα από τον φίλον στον Ανδριόλα. Ανδριόλας ψύχρεμα. Τώρα ο Μπρίτσα. Μπρίτσα. Και ο πίσω η μπάλα. Στον Δημητρακόπουλο. Με τον Μπρίτσα θα πάρει την κόντρα. Να δούμε αν έχουμε κόρνερ. Έχουμε κόρνερ λοιπόν για την ομάδα του Πάγου. Ένα λεπτό πριν συμπληρώσουμε τα πρώτα 45. Το 0-0 παραμένει εδώ στην Ανοσύρο. Κόρνερ για τον Πάγο λοιπόν. Να δούμε αν αυτή τη στιγμή η μπάλα φέρει κάτι για την ομάδα του Γιάννη του Τζόρτζη. Τελείται. Ένα σουτ το οποίο έγινε μια κόντρα, είχαμε ξανά σουτ του Μπαλόπιτα νομίζω ή του Μαυράκη. Ο Μαυράκης ήταν τελικά αυτός που έπιασε το σουτ. Η μπάλα κάπου βρήκε και έτσι έχουμε κόρνερ ξανά για τον Πάγο. Εκτελείται το κόρνερ, πολύ δυνατά εκτελέστε και αυτό. Ωραία ο Πρίντεζης.
Θα σπάσει την μπάλα, το σούτ το οποίο θα γίνει. Καλή ευκαιρία για τον Πάγο. Το σούτ νομίζω του Μαυράκη ήταν. Η μπάλα δεν απομακρύνεται τη μεγάλη περιοχή τη Τίελα. Στα Μούλη θα γυρίσει. Τώρα θα δώσουν λύση. Και θέλουν να βγουν με τον Σέχου στην κόντρα. Μαραγκό ωραία με το κεφάλι. Ένα κουνάκι και ο Παλόπιτα θα βρει αέρα. Σταμούλης, ωραία η πάσα του. Τελικά ο Φραγκιάς δεν θα προλάβει. Μπαλά χτυπά στο χέρι ενός παίκτου του Πάγου. Από εδώ και στο εξής παίζουμε καθυστερήσεις στο παιχνίδι. Να δούμε αν διαιτητής αναμένει ο κ. Βακόνδιος. Αν ο διαιτητής αναμένει θα κρατήσει ένα λεπτό. Αλλαγή παιχνιδιού τώρα από τον Αρβανίτη. Κυκλοφορούν καλά την μπάλα οι παίκτες της Τίελας, ως εδώ όμως. Αλλά αυτή θα γυρίσει στα πόδια του Ανδριόλα. Ανδριόλας ο οποίος ψάχνει εκεί να βρει κάποιον ή κάποιους από τους συμπαίκτες του. Τελικά ο διαιτητής αναμέτρησε όπως είπαμε δεν θα κρατήσει πάρα πολύ χρόνο. 0-0 στα πρώτα 45 λεπτά. Κρατάμε βέβαια τις καλύτερες ευκαιρίες από πλευράς φιλοξενωμένων. Θα κάνουμε μια μικρή διακοπή, σε λίγο θα επιστρέψουμε ξανά μαζί σας. Χρόνο φίλες και φίλοι του παιχνιδιού, αθλητικός ομίλος Πάγος Θύελλα Καμαρίου δεν έχετε χάσει κάτι στο δεύτερο ημίχρονο. Πριν περίπου από ένα λεπτό είχαμε το ξεκίνημα του δεύτερου ημίχρονου. Ένα φάουλ έχουμε κερδισμένο για τους παίκτες του Πάγου τώρα. Ένα φάουλ το οποίο κέρδισε ο Μπαλόπιτας, αλλά θα πάει χαμένη αυτή η προσπάθεια για λίγο όμως. Οι παίκτες του Πάγου ξανακερδίζουν. Ωραία ο Μουλίδης για τον Αργυρό. Αργυρός για τον Πρίντεζη, παίζουν 1-2 εκεί. Μουλίδης θα πάρει την κόντρα, κρατάει την μπάλα. Πρίντεζης λανθασμένα ο Πρίντεζης, όπως διώχνουν οι παίκτες της Τίελας. Αργυρός στην πρώτη κεφαλιά. Φάουλ το οποίο κερδίζουν οι παίκτες του Καμαρίου με τον Αρβανίτη και το Μαντούση τώρα χωρίς να βιάστε να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Μαντούσης γυρίζει στα σίγουρα στον τερματοφύλακά του, τον Ανδριόλα. Ανδριόλας ξανά για τον Μαντούση. Αλλάζει παιχνίδι ο Μαντούσης. Πιο αριστερά. Λάθος όμως το οποίο θα γίνει. Δίνει τη δυνατότητα στον Πάγο να τρέξει με τον Παλόπιτα. Δεν θα είναι καλή πάσα του Παλόπιτα αυτή. Θα κερδίσουν ξανά οι παίκτες της Τίελας. Ένα μακρινό σουτ. Καλό ήταν αυτό. Πρώτη τελική για το δεύτερο ημίχρονο ανήκει στον Πάγο και τον Μουλίδη. Δοκίμασε τα πόδια του από αρκετά μακριά. Ήταν καλά τοποθετημένος ο Ανδριόλας. Μπλόκαρε την μπάλα. Συνέχεια τώρα στο παιχνίδι με τον Μπρίτσα. Ποιος θα κερδίσει εκεί ένα φάουλ. Κόκκινη κάρτα έχουμε. Κόκκινη κάρτα να δούμε σε ποιον ποδοσφαιριστή. Στο νούμερο 11. Στο νούμερο 6, με συγχωρείτε, από πλευράς του Πάγου Σταμούλης νομίζω δέχτηκε την κόκκινη κάρτα. Να δούμε. Ελπίζω να μην έχουμε κάνει λάθος το νούμερο. Το σίγουρο είναι ότι ο Πάγος θα παίξει με παίκτη λιγότερο. Θα δούμε σε λίγο αν είναι. Τελικά ήταν το νούμερο 11. Ο Πρίντεζης. Ο Φραγκιάς τελικά είναι ο παίκτης ο οποίος πέρασε εκτός αγωνιστικού χώρου, δέχτηκε την κόκκινη κάρτα. Μπερδευτήκαμε λίγο στα νούμερα, να μας συγχωρέσετε. Φραγκιάς λοιπόν αποχώρησε με κόκκινη κάρτα.
Και έτσι η Θήλα έχει την ευκαιρία να παίξει με αριθμητική περιοχή στο δεύτερο ημίχρονο. Το δεύτερο ημίχρονο. Τη δίνει βέβαια το πλεονέκτημα αυτό, η αριθμητική υπεροχή. Να δούμε βέβαια αν το μετουσιώσει και σε τέρματα ή όχι. Αυτά το δείξει το παιχνίδι. Αργυρός ωραία θα πάρει την πρώτη κεφαλιά. Ο Μουλίδης κατεβάζει την μπάλα, θέλει να βρει τον Πρίντες, δεν τα καταφέρει. Η μπάλα είναι στην κατοχή της Θύελλας με τον Λιγνό. Ο Λιγνός για τον Μαντούση. Μαντούσης αλλάζει παιχνίδι ωραία για τον Δημητρακόπουλο. Ο Μπρίτσα τελικά θα προλάβει την μπάλα πριν να βγει πλάγιο. Ο Μπρίτσα. Για τον Δαβιλά, Λιγνός. Λιγνός από δεξιά. Ερίκος. Ερίκος για τον Δαβιλά. Δαβιλάς κρατάει την μπάλα. Ξανά για τον Ερίκο. Ερίκος. Πιο πίσω η μπάλα. Στον Φίλον. Κυκλοφορούν την μπάλα με τον Μπρίτσα τώρα. Να δούμε τους παίκτες της Θύελλας. Ο Φίλον για τον Μπρίτσα. Φάουλ τώρα. Το οποίο κάνει ο Ρούσος. Στο 51ο λεπτό βρισκόμαστε. Το 0-0 παραμένει. Με παίκτη λιγότερο πάγος από το 49 με την αποβολή του Φραγκιά. Στημένη μπάλα τώρα είναι για την Θύελλα. Φέρνει πολύ κόσμο στην εστία του Πρίντεζη. Αυτό το φάουλ στήθει ένα μικρό τείχος από τον Ρούσο εκεί. Να δούμε αυτό το στημένο λοιπόν για την Θύελλα. Η μπάλα πιο πίσω για τον Ερίκο. Θα δοκιμάσει και ένα σούτο Ερίκος. Όχι. Θα κερδίσει όμως το φάουλ. Διαμαρτύρονται οι παίκτες του Πάγου ότι δεν υπήρξε φάουλ. Μετράει πάντα η απόφαση του διαιτητή. Διαμαρτύρονται με τον Μάρκο τον Πρίντες εκεί. Περιμένει σπίτι τώρα που δεν έχει φάει. Λοιπόν, άμα ανοίξει νέο πάγο. Ένα φάουλ λοιπόν. Πολλά μέτρα έξω από την μεγάλη περιοχή. Είχαμε και μια αλλαγή για τον Πάγο. Ο παίκτης με το νούμερο 9, ο Μαυράκης, πέρασε εκτός αγωνιστικού χώρου. Με το νούμερο 14, ο Τρόκα, είναι αυτός ο οποίος πήρε την θέση του. Υπάρχει μια μικρή καθυστέρηση μέχρι να εκτελεστεί αυτό το στημένο για την ομάδα του Καμαρίου. Τελείται λοιπόν αυτό το στημένο. Ωραία. Ο Σταμούλης πάρει την πρώτη κεφαλιά και η μπάλα χτυπήσει εκεί σε ένα χέρι ενός παίκτη της Θύελλας. Συνέχεια τώρα στο παιχνίδι μας. Πρίντεζης κρατήσει την μπάλα εντός αγωνιστικού χώρου. Ψάχνει εκεί να βρει τον Αργυρό. Ωραία η πάσα. Θα κλείσει όμως ωραία ο Μαντούσης τον Αργυρό. Δεν θα προλάβει, έτσι η μπάλα περνά out. Καλό Μάρκο, καλό. Και τον Ανδριόλα να έχει στήσει την μπάλα στη μικρή του περιοχή για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι μας. Ανδριόλας βρίσκει τον Φίλον. Ο Φίλον πιο αριστερά ακόμη για τον Δημητρακόπουλο. Δημητρακόπουλος για τον Μπρίτσα. Κρατάει την μπάλα ο Σέχου. Θα κάνει το λάθος Μουλίδης τώρα. Προϋποθέσαντε επίθεση για τον Πάγο. Μουλίδης για τον Τρόκα. Φάουλ κερδίζει ο Μουλίδης στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Κερδίζουν και χρόνο οι παίκτες του Πάγου. Είπαμε ότι αγωνίζονται εδώ και περίπου 6 λεπτά πριν είχαμε την αποβολή του Φραγκιά. Παίκτη λιγότερο λοιπόν. Θα πορευτούν στα λεπτά όσα απομένουν μέχρι το τέλος του παιχνιδιού. Μπαλόπιτας, Σταμούλης, Δημητρακόπουλος πιο μακριά. Ο Τρόκα θα κάνει
Χέρι εκεί, κοντρόλ με το χέρι. Λιγνός, Ερίκος, Δαβιλάς, κάθε του Δαβιλά. Ωραία, αλλάζει την μπάλα δεξιά. Λιγνός για τον Ερίκο. Δεν είναι καλή η πάσα. Μπάλα θα περάσει out. Να πούμε μερικούς χορηγούς της μετάδοσης. Μαζί μας είναι το Waves στην παραλία της Περίσσας στη Σαντορίνη. Μαζί σας από τον Απρίλιο. Το μουσικό μεσοδοπολείο το Μεζεδάκι. Μια καινούργια πρόταση γεύσεων στη Σαντορίνη. Με ζωντανή μουσική όλο το χρόνο. Σύντομα κοντά σας. Το Seafood Restaurant στα Φυρά της Σαντορίνης από 1η Απριλίου κοντά σας. Διεύθυνση Μάκης Βλαβιανός. Κοντά μας και το αρτοποιείο ζαχαροπλαστείο Θεσσαλονικιά Μπουγάτσα και εκλεκτά αρτοποιήματα. Ο Θεσσαλονικιός φούρνος με πίστη στην ποιότητα και στην παράδοση. Στην ευθεία των Φυρών, πύργος Σαντορίνης, τηλέφωνο 25 147. Στην μερική από τους χορηγούς της σημερινής μετάδοσης. Υπάρχει μια διακοπή στο παιχνίδι μας. Υπήρξε μια διακοπή με τον Bridges να βρίσκεται πεσμένο στον αγωνιστικό χώρο. Σε πολύ λίγο θα έχουμε συνέχεια στον αγώνα. Λιγνός τώρα από δεξιά. Ερίκος για τον Μαντούση. Μαντούς για τον Φίλον. Ωραία η παλιά αυτή. Σηκωθεί το σημαίακι το ενός από τους δύο βοηθούς, τον κύριο Ρούσου και Βαρθαλίτη. Του Βαρθαλίτσαν αυτός ο οποίος σηκώσει το σημαίακι. Αποδείχθηκε σε θέση offside. Ένας παίκτης της Θήλας. Και ο Σαμιωτάκης περιμένει να γίνει η αλλαγή στον αγώνα. Αυτή τη φορά από πλευράς φιλοξενούμενων. Να δούμε ποιος παίκτης θα αποχωρήσει και ποιος θα περάσει στο παιχνίδι. Ο παίκτης με το νούμερο 2 λοιπόν αποχωρεί όπως βλέπω, ο Λιγνός. Την θέση του σε λίγο θα δούμε ποιος θα την πάρει. Θα έχουμε και άλλη αλλαγή από ό,τι βλέπω για την ομάδα το Καμάρι. Λιγνός λοιπόν περνάει εκτός αγωνιστικού χώρου. Σε λίγο θα σας πούμε ποιος είναι ο παίκτης που πέρασε στο παιχνίδι. Ο Σπανός. Σπανός λοιπόν με το νούμερο 17. Και έχουμε άλλη μια αλλαγή. Ο Μαντούσης νομίζω πέρασε εκτός. Στη θέση του ο παίκτης με το νούμερο 14, ο Σάμπα. Για με αυτή την προσπάθεια. Ήταν ωραία αυτή η παλιά, η οποία βγήκε στην πλάτη της άμυνας της Θήλας. Μπλόκαρε γρήγορα σε καλή θέση ο Ανδριόλας. Ερίκος τώρα. Φίλων. Θέλει να αλλάξει παιχνίδι. Φίλων λαθασμένα πάνω στον Σταμούλη. Σταμούλης με την μπάλα. Θα την σηκώσει. Θα διεκδικήσει ο Πρίντες που είναι γρήγορος. Ο Ανδριόλας όμως θα διαβάσει τη φάση και θα μπλοκάρει την μπάλα, θέλοντας να τρέξει γρήγορα η ομάδα του στην επίθεση. Ομάδα η οποία βρίσκεται με παίκτη παραπάνω στον αγωνιστικό χώρο.
με την αποβολή που είχαμε του Φραγκιά. Για να δούμε τώρα την προσπάθεια εκεί. Θα μπει με στην μεγάλη περιοχή, θα κάνει το σουτ. Καλή προσπάθεια, καλό το τελείωμα του Σέχου. Καλά τοποθετημένος ο Πρίντεζης, θα μπλοκάρει σταθερά την μπάλα. Πολύ καλή ευκαιρία αυτή για το Καμάρι. Στο 59, λίγο πριν συμπληρώσουμε τα 15 του δευτέρου ημιχρόνου, 14 και κάτι παίζουμε. Στο 0-0 εδώ στο Δημοτικό Γυμναστήριο της Ανοσύρου παραμένει ανάμεσα στον αθλητικό όμιλο Πάγου και την Θύελλα Καμαρίου. Ένα παιχνίδι το οποίο παρακολουθείτε τηλεοπτικά από το Βουλκάνιο TV και βέβαια μέσα από το πιο γύρω αθλητικό πόρταλ του νομού, το sportkiklades.gr, εκεί όπου μπορείτε να δείτε και όλες τις καλύτερες φάσεις του παιχνιδιού. Στο χώρο της μεσαίας γραμμής, ένα οι παίκτες της Σαντορίνης κυκλοφορούν την μπάλα. Ο Μπίρτσα. Για να δούμε τώρα τον παίκτη με το νούμερο 14, όπως πέρασε στο παιχνίδι, το Σάμπα. Προσπάθεια εκεί έξω την μεγάλη περιοχή του Πρίντεζη. Λανθασμένα όμως θα γυρίσει την μπάλα ο Αρβανίτης. Ξανά ένα γέμισμα για τον Ερίκο. Ελέγχει και ο Αργυρός, ο οποίος θα δώσει ένα πλάγιο. Ένα πλάγιο out ο Γιάννης ο Αργυρός για την ομάδα της Θύελλας, η οποία κρατά την κατοχή της μπάλας. Μπρίτσα τώρα. Δεν θα περάσει αυτή η πάσα του Μπρίτσα. Μουλίδης, Μπαλόπιτας, στο πουθενά. Ο Πρίτσα ελέγχει. Αλλάζοντας το κέντρο της άμυνας της ομάδας του. Με τον Σπανό. Σπανός πια αριστερά ακόμη. Μια σέντρα. Ερίκος εκδικεί την μπάλα. Ερίκος με Αργυρό εκεί. Αυτό είναι το ζευγάρι της μονομαχίας που θα έχουμε σε λίγο. Τελικά ο Ερίκος θα γυρίσει την μπάλα πιο πίσω. Ένα σουτ. Πολύ καλό το σουτ, το οποίο έγινε από τον Φίλον. Ένα δυνατό σουτ περίπου από τα 25 μέτρα. Ο Πρίντεζης μπλόκαρε την μπάλα με δεύτερη προσπάθεια στο 61ο λεπτό. Το 0-0 παραμένει. Μεγάλο ελεύθερο του Πρίντεζη, έφερε την μπάλα στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Ο Σέχου τώρα θα πάρει αυτή την προσπάθεια από αριστερά. Θέλει να τριπλάρει δύο παίκτες, του Πάγου. Θα κάνει το λάθος και το επιθετικό φάλτο που κερδίσουν οι παίκτες του Πάγου με τον Σταμούλη, το οποίο εκτελεί γρήγορα. Ωραία, Μπαλόπιτας. Έμπειρος Αντώνης Μπαλόπιτας. Θέλει να περάσει εδώ μια πάσα. Θα κερδίσει το φάουλ. Περίπου 28 λεπτά πριν το τέλος του παιχνιδιού. Το Καμάρι, το οποίο δεν έχει ακόμη εκμεταλλευτεί το ότι παίζει με παίκτη παραπάνω σε αυτά τα 16 λεπτά του δεύτερου ημιχρόνου. Μαραγκός τώρα. Μπρίτσα σε πλάγιο. Δημήτρης ο Μαραγκός ετοιμάζεται να εκτελέσει αυτό το πλάγιο. Αρκετός κόσμος στην εστία του Ανδριόλα. Θα βγάλουν άμυνα οι παίκτες του Καμαρίου και θα προσπαθήσουν να τρέξουν τώρα στην κόντρα, να βρουν εκτεθειμένη την άμυνα του Πάγου. Έχουν γυρίσει όμως πολύ γρήγορα οι παίκτες του Πάγου και καλύπτουν. Ερίκος με την μπάλα στα πόδια τώρα από δεξιά. Κάνει κίνηση και ο ωραίο το σούτ του Ερίκου πάνω από τα δοκάρια του Πρίντεζη. Έχει αρκετές τελικές προσπάθειες η ομάδα του Καμαρίου, αλλά δεν έχει φτάσει στην πολύ μεγάλη ευκαιρία που θα τη μετουσιώσει σε τέρμα. Γι' αυτό άλλωστε το παιχνίδι βρίσκεται στο 0-0 μέχρι αυτό το χρονικό διάστημα. Περίπου 25 λεπτά πριν το τέλος. Να δούμε τώρα την προσπάθεια του Ερίκου από δεξιά. Ερίκος πιέζει και ο Τρόκα. Κάνει τρίπλα ο Ερίκος. Θα κόψει την μπάλα με στην μεγάλη περιοχή. Ωραία θα βγουν οι αμυντικοί του Πάγου. Πρίντεζης. Ωραία ο Πρίντεζης. Θέλησε εκεί να βρει τον Μουλίδη. Δεν τα κατάφερε. Σπανός.
για τον Δημητρακόπουλο, πιο αριστερά η μπάλα στον Φίλον, ο Φίλον ακόμη πιο αριστερά, έχει σηκωθεί το σημαίακι ο Σέχου, έχει υποδειχθεί σε θέση offside. Και ο Μαραγκός ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Μαραγκός για τον Ρούσο, ωραία κατεβάζει ο Ρούσος. Θα αλλάξει την μπάλα για τον Παλόπιτα, το λάθος το οποίο θα γίνει. Γύρισαν υψοκίνδυνα την μπάλα οι παίκτες της Θίελλας. Έχουμε κόρνερ, δεν μπόρεσε ο Ανδριόλας να βγάλει την μπάλα καλύτερα. Ο Πάγος κερδίζει χρόνο, παίζει και με τον χρόνο ο Πάγος. Λίγο πριν συμπληρώσουμε τα 20 λεπτά. Στο δεύτερο ημίχρονο. Κόρνερ το οποίο εκτελείται από τον Παλόπιτα, από κόρνερ σε πλάγιο το πάμε τώρα. Και ο Δημήτρης Μαραγκός προσφημίζεται για τις δυνατές εκτελέσεις των πλαγίων του. Τελικά θα παίξει με αλλαγή στον Ρούσο. Μαραγκός, ωραία σέντρα. Ο Σπανός στην πρώτη κεφαλιά. Προϋποθέσαντε επίθεση τώρα για την Θίελλα. Για να δούμε αυτή την προσπάθεια. Θα βγουν στην κόντρα τώρα με τον Φίλον. Τελευταία στιγμή ο Τρόκα θα δώσει το κόρνερ για τους Σαντορινιούς. Σαντορινιού που βιάζονται βέβαια. Είπαμε δεν έχουν εκμεταλλευτεί την αριθμητική υπεροχή στο δεύτερο ημίχρονο. Σε αυτά τα πρώτα 21-22 λεπτά του. Σούτ από μακριά, πολύ καλό το σούτ αυτό, πολύ καλή ευκαιρία. Δοκίμασε τα πόδια του οφείλων ξανά, η μπάλα πέρασε περίπου ένα μέτρο πάνω από το αριστερό γάμα της του Πρίντεζη. Και αυτή η πολύ καλή προσπάθεια για την ομάδα της Θίελλας. Από τέρμα σε τέρμα τώρα θα γυρίσει η μπάλα. Ανδριόλας για τον Δημητρακόπουλο, Δημητρακόπουλος στον Φίλον. Φίλον ψάχνει εκεί να βρει ένα στήριγμα. Ωραία η παλιά, για να δούμε. Θα βγει τελευταία στιγμή ο Πρίντεζης στην παλιά την οποία κυνήγησε ο Σάμπα και θα την μπλοκάρει. Ήταν καλή αυτή η κάθε παλιά, αλλά γρήγορα ο Πρίντεζης βγήκε και διάβασε τη φάση και έδωσε ένα τέλος. Ξανά η μπάλα στα πόδια των παικτών της Θίελλας. Να δούμε τον Σέχου, μια κόντρα, ο Σάμπα κινηθεί προς την μπάλα, αλλά αυτή ξανά θα έρθει στα χέρια του Πρίντεζη. Ο Πρίντεζη ο οποίος κάνει ένα πολύ καλό παιχνίδι. Ο παίκτης ο οποίος μετακόμισε από τον Αθλητικό Μιλοσύρου στον Πάγο στην μεταγραφική περίοδο αυτή. Αποκτά και εμπειρίες βέβαια, ο νεαρός goalkeeper. Ερίκος θα πάρει το φάουλ. Σε πολύ καλό σημείο κερδισμένο αυτό το φάουλ για την ομάδα του Καμαρίου. Ψάχνει πάμε το τέρμα. Δαβιλάς, Ερίκος και Σάμπα είναι πάνω στην μπάλα. Θα παίξουν με διπλό την εκτέλεσή του. Ερίκος θα σουτάρει. Η μπάλα χτυπήσει κάπου και θα φτάσει στα χέρια του Πρίντεζη. (Κι) 22 λεπτά πριν ολοκληρωθεί το παιχνίδι. Πάντα στο 0-0 φίλες και φίλοι. Το αθλητικό ομίλος Πάγου Θίελλα Καμαρίου.
κατοχή της μπάλας είναι υπέρ των φιλοξενούμενων, οι οποίοι θέλουν να γίνουν επικίνδυνοι. Τώρα θα ζητήσουν εδώ πέναλτι, αλλά ο διαιτητής δεν θα δώσει κάτι. Ενώ θα έχουμε και άλλη αλλαγή σε λίγο για την ομάδα της Θύελλας. Θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου με το νούμερο 5 ο Δημητρακόπουλος. Να δούμε ποιος θα... Ο Μπαλής θα μπει στην θέση του Δημητρακόπουλου για τα τελευταία αυτά περίπου 21 λεπτά χωρίς καθυστερήσεις. Λάθος του Πρίντεζη όμως το ελεύθερο εδώ, δίνει την ευκαιρία στους παίκτες της Θύελλας να πάρουν την μπάλα και την επίθεση. Μπαλής για τον Φίλον. Ωραία η πάσα του Φίλον για το Σάμπα, μια τρίβλα του Σάμπα. Θα βγει στην πορεία ο Τρόκα δίνοντας ένα πλάγιο ξανά για την ομάδα του Καμαρίου. Σέντρα η οποία θα γίνει τώρα. Ξανά θα διώξουν οι αμυντικοί του Πάγου. Η μπάλα δεν απομακρύνεται από την περιοχή του Πρίντεζ. Ένα σούτ το οποίο θα γίνει. Ζητούν ότι η μπάλα κάπου χτύπησε σε κάποιο χέρι. Παίκτης Θύελλας συνεχίζει το παιχνίδι. Φίλον τώρα. Φίλον. Έχει υποδειχθεί σε θέση offside εκεί. Παίκτης της Θύελλας. Προσπαθούν να τρέξουν του Πάγου, δεν θα καταφέρουν κάτι. Η μπάλα ξανά θα περάσει στην κατοχή των φιλοξενούμενων. Έχουμε ξανά μια μικρή διακοπή στο παιχνίδι. Υπάρχει ένας παίκτης πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο για τον Πάγο. Ο Μάρκος ο Πρίντες είναι ο αρχηγός του. Αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα. Έλα, σε βρίζει συνέχεια. Με διακοπή στο παιχνίδι λοιπόν. Πρώτες βοήθειες στον Πρίντεζη. Ο κ. Βακόνδιος έχει κρατάει εκεί μια κίτρινη κάρτα, την οποία θα δεχτεί ο Αρβανίτης, το νούμερο 9. Πρίντεζης τώρα σηκώθηκε. Το 0-0 παραμένει εδώ στην Άνω Σύρο. Αθλητικός ομίλος Πάγου Θύελλα Καμαρίου. Ένα παιχνίδι το οποίο παρακολουθείτε και σας δίνει παλμό βέβαια λεπτό προς λεπτό το sportkiklades.gr. Μάρκος ο Πρίντες περνά εκτός αγωνιστικού χώρου για τα τελευταία λεπτά, τα εναπομείνατα σε αυτό το παιχνίδι. Θα πούμε σε λίγο ο παίκτης ο οποίος πέρασε στο παιχνίδι ποιος είναι. Να δούμε τώρα σε αυτά τα εναπομείνατα όσα λεπτά έχει το παιχνίδι, αν καταφέρει η Θύελλα να πετύχει τον γκολ θα της δώσει τη νίκη, ή αν ο Πάγος θα πάρει την ισοπαλία ή κάτι καλύτερο. Είπαμε ότι δεν έχει εκμεταλλευτεί την αριθμητική της υπεροχή η Θύελλα. Ο Πρίντες θα μπλοκάρει την μπάλα. Είπαμε ότι οι παίκτες του Πάγου παίζουν και με το χρόνο τώρα. Το ελεύθερο του Πρίντεζη διεκδίκησε εκεί την μπάλα ο Μουλίδης και ο Ρούσος
Ρίτσα τώρα για τον Σέχου. Αλλάζουν την μπάλα στο χώρο της μεσαίας γραμμής με τον Μπαλί. Μπαλίς ωραία δεξιά για τον Φίλον. Ξανά για τον Μπαλί. Ερίκος. Έχει την ευκαιρία να κάνει σέντρα ο Ερίκος. Αυτό θα κάνει, θα βγει ο Μαραγκός στην πορεία της μπάλας. Πιο μακριά ο Τρόκα. Κάτι παραπάνω από 15 λεπτά πριν το τέλος του παιχνιδιού. Μπρίτσα τώρα. Ωραία. Θέλει να βρει τον Αρβανίδη. Γυρίζουν οι αμυντικοί του πάγου όπως τώρα θα εντείνουν την πίεσή τους οι παίκτες Σαντορίνης, και είναι λογικό αυτό. Και ο Μπρίτσα, ο οποίος ετοιμάζεται να εκτελέσει αυτό το πλάγιο αριστερά. Δεν θα γίνει καλό κοντρόλ εκεί από τον συμπαίκτη του. Να Σάμπα. Ένα σούτ το οποίο έγινε και έχουμε κόρνερ. Κόρνερ για την ομάδα της Θίελλας, η οποία όπως είπαμε δίνει τις προσπάθειές της σε αυτά τα τελευταία 13 λεπτά, δεν απομείναν τα 13 λεπτά του αγώνα για να πετύχει ένα τέρμα. Η σέντρα η οποία θα γίνει, για να δούμε, θα βγει ο Πρίντες με γροθιές. Η μπάλα ξανά στα πόδια των παικτών της Θίελλας. Σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Ωραία ο Σταμούλης με κεφαλιά στο γέμισμα το οποίο έγινε από τον Μπαλί. Πλάγιο τώρα για τον πάγο το οποίο εκτελείται. Ο Μουλίδης δεν θα βιαστεί να δώσει στον συμπαίκτη με το νούμερο 13. Στον Παππούδη. Μπαλόπιτας τώρα. Θέλει να κάνει μια τρίπλα παραπάνω, θα χάσει την μπάλα. Ρίτσα. Το φάουλ είναι υπέρ της Θίελλας, διαμαρτύρονται εδώ. Να δούμε τώρα την προσπάθεια των παικτών της Θίελλας από αριστερά. Μπάλα στο χώρο της μεσαίας γραμμής τώρα θα κινηθεί. Ο Μπαλής θα αλλάξει πιο δεξιά για τον Φίλον. Ο Φίλον θέλησε να βρει τον Ερίκο, δεν τα κατάφερε. Ωραία ο Αργυρός. Η μπάλα πιο μακριά στα πόδια του παίκτη με το νούμερο 17, του Σπανού. Σπανός δεν θα κάνει καλή αλλαγή παιχνιδιού. Ο Τρόκα κρατάνε την μπάλα στην κατοχή τους με τον Δαβιλά, οι παίκτες της Θίελλας. Για να δούμε. Δαβιλά στα σουτάρι. Out. Ήταν καλό το σου του Δαβιλά. Ο Δαβιλάς βρήκε χώρο εκεί. Έπιασε το δεξί σου την μπάλα, πέρασε περίπου στο ένα μέτρο δίπλα από το αριστερό δοκάρι της εσείας του Πρίντεζη. Δώδεκα λεπτά πριν το τέλος, το 0-0 παραμένει εδώ στην παγωμένη Ανοσύρο, γιατί κάνει και λίγο παραπάνω κρύο αυτή την ώρα. Παρουσία είπαμε σήμερα τουλάχιστον 40-50 φιλάθλων οι οποίοι ήρθαν να παρακολουθήσουν αυτό το παιχνίδι. Η Θίλα η οποία πιέζει με την αριθμητική υπεροχή υπέρ της να πετύχει το τέρμα της νίκης. Ο Πάγος να συνεχίζει να κρατά αμυντικά αυτή τη λευκή ισοπαλία για τον κόσμο του. Μας πήραν τηλέφωνο. Είσαστε προχωρημένοι ρε παιδιά. Πολύ προχωρημένοι ρε παιδιά. Βλέπετε εδώ και τους ηρωικούς φιλάθλους που ήρθαν να παρακολουθήσουν αυτό το παιχνίδι στη live μετάδοση που μπορείτε και βλέπετε και μέσω Facebook, έτσι να παίρνετε και μια γεύση από το παιχνίδι. Ένα πλάγιο τώρα το οποίο εκτέλεσε ο Φίλον. Βιάζονται οι παίκτες της Θίελλας στον Ανδριόλα. Ανδριόλας γρήγορα αλλάζει για τον Μπρίτσα. Σε λίγο θα πατήσουμε στο τελευταίο δεκάλεπτο του αγώνα. Για να δούμε την προσπάθεια αυτή από αριστερά. Ωραία προσπάθεια του Μπαλί νομίζω. Πιο μακριά η μπάλα.
έχει κερδίσει αυτό το φάουλ και το πολύτιμο χρόνο ο Πάγος. Παίκτες της Στήλας είναι αυτοί οι οποίοι βιάζονται τώρα. Στο 80 βρισκόμαστε, το 0-0 παραμένει. Στο παιχνίδι μας Μαραγκός τώρα θέλει να βρει τον Σταμούλη. Ωραίο, Σταμούλης κρατά την μπάλα εντός αγωνιστικού χώρου. Θέλει και να βρει τον Μουλίδη. Μπρίτσα, παίζουν το 1-2 εκεί οι παίκτες της Θύελλας, θέλουν να τρέξουν. Γρήγορα όμως κλείνουμε τον Τρόκα, δυσκολεύοντας την κυκλοφορία της μπάλας. Οι παίκτες του Πάγου. Ρίκος θα αλλάξει ωραία με τον Φίλον. Φίλον αλλάζει την μπάλα για τον παίκτη με το νούμερο 11, τον Βλαβιανό. Η μπάλα πιο πλάγια δεξιά, παραμένει στην κατοχή των παικτών της Θύελλας, οι οποίοι κέρδισαν αυτό το πλάγιο με εκτελεστή τον Ερίκο. Ερίκος γρήγορα γρήγορα για τον Φίλον. Ο Φίλον θα κάνει σέντρα. Ωραία, θα βγάλουν με τον Αργυρό ένα σουτ. Μπάλα περάσει πολλά μέτρα πάνω από την εστία του Πρίντεζη. Το σουτ το οποίο δοκίμασε ο Βλαβιανός να πιάσει. Πέρασε πολλά μέτρα πάνω από την εστία του Πρίντεζη. 9 δραματικά λεπτά πριν το τέλος του παιχνιδιού. Το 0-0 παραμένει εδώ στο Δημοτικό Γυμναστήριο Τσανοσύρου. Μουλίδης τώρα. Μουλίδης κινείται αριστερά. Κάνει φάουλ εκεί στον Σπανό. Έβαλε αντικανονικά το σώμα του ο Μανώλης ο Μουλίδης, θέλοντας να κερδίσει και παραπάνω χρόνο. Ένα φάουλ το οποίο εκτέλεσαν γρήγορα οι παίκτες της Θύελλας. Σπανός τώρα με την μπάλα στα πόδια. Θα πάρει αρκετά μέτρα στο χώρο της μεσαίας γραμμής και πλάγι αριστερά θα βρει τον Μπρίτσα. Μπρίτσα ξανά για τον Σπανό. Σπανός αλλάζει παιχνίδι ωραία για τον Φίλον. Ο Φίλον έχει την ευκαιρία να κάνει μια σέντρα ή να ψάξει να βρει στήριγμα. Το δεύτερο πραγματοποιεί. Ξανακερδίζει την μπάλα. Θα παίξει το 1-2 με τον Δαβίλα. Ερίκος. Δύο παίκτες πάνω στον Ερίκο. Ωραία, αλλάζουν την μπάλα. Αλλάζει και θέση ο Ερίκος. Από αριστερά τώρα. Σάμπα. Ερίκος. Παλής. Δεξιά η μπάλα. Στον Φίλον. Η σέντρα του Φίλον προς το δεύτερο. Ωραία ο Σταμούλης με το κεφάλι. Ερίκος. Θα γυρίσει ξανά, θα κόψει ο Μαραγκός. Ακούτε τα χειροκροτήματα εδώ των φιλάθλων. Μπρίτσα. Μπαλής. Ερίκος. Όλα αυτά από αριστερά. Ωραία θα βγει ο Σταμούλης. Θα κάνει όμως το λάθος. Θα δώσει εύκολα την μπάλα. Θα την πουλήσει επάνω στον Μπρίτσα. Μπρίτσα ωραία για τον Αρβανίτη. Αρβανίτης μια κάθετη παλιά. Για να δούμε. Τώρα βγαίνει η μπάλα από την μεγάλη περιοχή του Πάγου. Αργυρός ψύχρεμα. Ψάχνει και στήριγμα ωραία τον Πρίντεζη. Αργυρός για τον Μουλίδη. Κλείνεται από δύο παίκτες ο Μουλίδης. Θα κάνει το λάθος. Για να δούμε αυτή την προσπάθεια των παίκτων της Θύελλας. Η σέντρα η οποία θα γίνει από τον Φίλον. Μαραγκός. Τώρα θα απομακρυνθεί η μπάλα από την μεγάλη περιοχή. Ρούσος. Και πιο μακριά ο Ρούσος. Να φύγει η μπάλα εκεί όπου βρίσκεται μόνος ο Σπανός. Σπανός γρήγορα γρήγορα. Είπαμε βιάζεται η Θύελλα. Σπανός για τον Δαβιλά. Δαβιλάς ψάχνει να βρει ένα στήριγμα. Θα το βρει τελικά στον Αρβανίτη. Κάθε παλιά του Αρβανίτη. Βγαίνει ο Πρίντες αλλά έχει υποδειχτεί σε θέση offside ένας παίκτης της Θύελλας. 7 δραματικά λεπτά πριν το φινάλε. Το 0-0 παραμένει εδώ στην Ανοσύρο. Αθλητικός ομίλος Πάγου Θύελλα Καμαρίου. Είχαμε την αποβολή στα πρώτα λεπτά του δευτέρου ημιχρόνου. Είχαμε λοιπόν την αποβολή στα πρώτα λεπτά του δευτέρου ημιχρόνου για την ομάδα του Πάγου. Ο Φραγκιάς ο οποίος αποβλήθηκε με κόκκινη κάρτα. Ο Πάγος ο οποίος προσπαθεί με νύχη και με δόντια να κρατήσει αυτό το 0 στην αμυνά του και να πάρει ένα πολύτιμο πόντο απέναντι σε μια πολύ καλή αξιόμαχη ομάδα, τεχνική ομάδα, η οποία διόλου τυχαία δεν βρίσκεται
στις υψηλές θέσεις της πρώτης κατηγορίας των Κυκλάδων, όπως είναι η Θύελλα Καμαρίου. Ανδριόλας τώρα θα εκτελέσει. Αυτή την παράβαση, πριν όμως θα έχουμε αλλαγή. Θα κερδίσει χρόνο η ομάδα του κύριου Τζόρτζη, η ομάδα του Πάγου. Θα σε πάρω σε 5 λεπτά, μην με ξανακόψεις, κάνω live. Ο Ρούσος θα περάσει εκτός. Ο Ρούσος θα περάσει λοιπόν εκτός αγωνιστικού χώρου. Να δούμε ποιος παίκτης θα μπει σε λίγο. Για να δούμε τώρα την προσπάθεια της Θύελλας. Θα κλέψουν οι παίκτες του Πάγου. Είχαμε και μια αλλαγή πριν από λίγο για να κερδίσει χρόνο περισσότερο η γηπεδούχος ομάδα. Για να δούμε την Θύελλα λοιπόν, η οποία πιέζει σε αυτά τα τελευταία λεπτά. Καλό σου λέει, Μαρία! Η Θύελλα λοιπόν, η οποία πιέζει σε αυτά τα τελευταία δραματικά λεπτά. Η σέντρα η οποία θα γίνει, για να δούμε. Διεκδικούν εκεί την μπάλα δύο παίκτες του Πάγου και ένας της Θύελλας. Το σουτ θα βγει ο Μαράκος στην πορεία της. Ένα σουτ του φίλων ξανά σε κόρνερ. Με νύχια και με δόντια ο Πάγος. Ωραίο! Την μπάλα θα περάσει. Πέσε κάποιος κάτω δύο λεπτά, δε. Out. Φίλες και φίλοι. Σε αυτά τα τελευταία δραματικά λεπτά του παιχνιδιού. Κάτι λιγότερο από 5 λεπτά πριν την ολοκλήρωση. Το 0-0 παραμένει. Το ενδιαφέρον πολύ μεγάλο βέβαια εδώ στην Ανοσύρο. Αργυρός τώρα θα εκτελέσει αυτό το πλάγιο, τον Παλόπιτα. Θα σιγουρέψει την μπάλα. Και ο Ρίκος θα είναι ο εκτελεστής του πλάγιου. Ο Ρίκος εκτελεί γρήγορα γρήγορα για τον Μπαλί. Θα κάνει το λάθος, ο Τρόκα κερδίζει. Θέλει να βρει τον Μουλή, δεν τα καταφέρνει. Πάνω στο Σπανό η μπάλα. Σπανό στο χώρο της μεσαίας γραμμής τώρα. Και ο δεξιά για τον Ερίκο. Κάνει κίνηση και ο Φίλων. Για να δούμε. Ερίκος τη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Κυνηγάει ο Σάμπα την μπάλα. Δεν είναι δυνατό να προλάβει αυτή την πολύ δυνατή παλιά. Έτσι η μπάλα θα περάσει out. Και ο Σάμπα, ο οποίος τρέχει γρήγορα για να στήσει την μπάλα στην μικρή περιοχή του Πρίντεζη. Είπαμε ότι η Θύελλα είναι αυτή η οποία βιάζεται. Πάγος με συγχωρείτε, βολεύεται και με, με την ισοπαλία αυτή. Ο Πρίντεζ κερδίζει περισσότερο χρόνο. Και ο Μαραγκός, ο οποίος ήταν ο εκτελεστής αυτού του ελεύθερου. Μαραγκός δίνει συνέχεια. Πρώτη κεφαλιά ο Σπανός. Τη δεύτερη ο Δαβιλάς. Παίρνει ύψωση μπάλα τώρα. Σπανός. Μουλίδη στην κεφαλιά, αλλά η μπάλα θα έρθει στα χέρια του Ανδριόλα. Ανδριόλας γρήγορα γρήγορα για τον Φίλων. Φίλων για τον Δαβιλά. Δαβιλάς, ωραία, αλλάζουν την μπάλα. Για να δούμε το 1-2 εδώ. Ερίκος αφήσει την μπάλα. Πιο δεξιά. Τώρα θα πάρει την μπάλα ο Ερίκος. Προς το δεύτερο δοκάρι θέλει να γεμίσει. Μια κεφαλιά από μακριά. Δεν είναι δυνατόν να προλάβουν οι παίκτες Θύελλας αυτή την κεφαλιά πάσα.
Πλησιάζουμε σιγά σιγά προς την ολοκλήρωση του παιχνιδιού. Από ό,τι βλέπουμε 5 λεπτά ακόμη έχουμε στο παιχνίδι. Το λάθος το οποίο θα γίνει, για να δούμε αυτή την προσπάθεια των παικτών της Θήλας. Έχει δοθεί επιθετικό φάουλ. 5 λεπτά λοιπόν από τώρα μετράμε. Πριν την ολοκλήρωση του παιχνιδιού. Και ο Δημήτρης ο Μαραγκός έχει στήσει την μπάλα στο ημικύκλιο της μεγάλης περιοχής του Πρίντεζη για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Σημαδέψει εκεί τον Σταμούλη. Μια κεφαλιά λαθασμένη του Σταμούλη στο χώρο της μεσάς γραμμής. Θα κερδίσει ο παίκτης με τον νούμερο 9 Αρβανίτη. Αρβανίτη για τον Ερίκο. Ερίκο ξανά για τον Αρβανίτη. Για τον Αρβανίτη πιο δίπλα. Ψάχνοντας θα βρει τον Μπαλί. Στριφογυρίζουν οι παίκτες της Θήλας στην μπάλα. Ωραία, ο Ερίκος σηκώνει το χέρι τους οι παίκτες του Πάγου. Έχουν υποδειχθεί ξανά σε θέση offside κάποιοι ποδοσφαιριστές της Θήλας. Αλλά 3 λεπτά πριν την ολοκλήρωση του παιχνιδιού. Ωραία, θα πάρει την κόντρα εδώ ο παίκτης του Πάγου. Ο Παπούτης θέλησε να κάνει μια τρίπλα παραπάνω, δεν τα κατάφερε. Ερίκος τώρα με αυτοθυσία. Ο Αργυρός θα πέσει πάνω στον Ερίκο. Πάνω στην μπάλα πήγε ο Αργυρός. Έχει νεύρα ο Ερίκος. Και ο διαιτής αναμέτρησης, ο κύριος Βακόνδιος. Συνέχεια λοιπόν στο παιχνίδι, σε αυτά τα τελευταία περίπου 2,5 λεπτά πριν το φινάλε. Σπανός τώρα με την μπάλα. Ρίτσα. Για να δούμε την πάσα αυτή του Φίλων. Δυνατή η πάσα. Έκλεισε ωραία εκεί η άμυνα του Πάγου. Ένα λεπτό πριν την ολοκλήρωση του παιχνιδιού. Έτσι καθυστερήσει όλα μαζί. Αυτά τα οποία έχουμε ζήσει εδώ σήμερα στο Δημοτικό Γυμναστήριο της Ανοσύρου. Λίγο πριν ολοκληρωθούν. Λευκή ισοπαλία δηλαδή. Με νύχια και με δόντια που κρατάει ο αθλητικός ομίλος Πάγου. Μαραγκός τώρα. Χωρίς να βιάζεται. Δίνει συνέχεια ένα μεγάλο ελεύθερο. Κεφαλιά από τον Σπανό. Μπαλόπιτας. Ο Μπρίτσα. Ωραία αυτή η κάθε παλιά. Ο Δημήτρης ο Μαραγκός δίνει τη λύση για άλλη μια φορά. Έχουμε συμπληρώσει και τα 5 λεπτά των καθυστερήσεων. Ίσως να είναι και η τελευταία αυτή. Το τελευταίο γέμισμα για την ομάδα της Θήλας. Ελέγχει ο Πρίντεζης από το γέμισμα αυτό του Δαβιλά. Και ο Πρίντεζης δίνει συνέχεια με ένα μεγάλο ελεύθερο. Ξανά η μπάλα στα πόδια των παικτών της Θήλας. Κρατάει λίγο παραπάνω ο διαιτητής. Και κάπου εδώ σφυρίζει τη λήξη του αγώνα. Πολύ μεγάλη ισοπαλία για την ομάδα του Πάγου. Πολύ μεγάλη ισοπαλία λοιπόν. Γκέλαρε θα λέγαμε η ομάδα της Θήλας σε αυτό το παιχνίδι. Και βέβαια διευκόλυνε και το έργο του αθλητικού ομίλου Σύρου για να φτάσει ακόμη πιο εύκολα στην κατάκτηση αυτού του πρωταθλήματος. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τους χορηγούς που είχαμε τη μετάδοση, το Waves στην παραλία της Περίστας Σαντορίνη μαζί σας από τον Απρίλιο. Το μουσικό μεζεδοπολείο Μεζεδάκι, μια καινούργια πρόταση γεύσεων Σαντορίνη με ζωντανή μουσική όλο το χρόνο, σύντομα κοντά σας. Το Seafood Restaurant,
στα Φυρά της Σαντορίνης από 1η Απριλίου κοντά σας, διέθεση του κυρίου Μάκη Λαβιανού. Κοντά μας επίσης ήταν και ο Θεσσαλονικιός Φούρνος με εκλεκτά αρτοποιήματα, με πίστη στην ποιότητα και την παράδοση, στην ευθεία των Φυρών, στον πύργο της Σαντορίνης. Επίσης κοντά μας ήταν και η Κάβα Φουστέρης στη Μεσαριά της Σαντορίνης. Αυτά φίλες και φίλοι από το Δημοτικό Γυμναστήριο της Άνω Σύρου. Τελικό αποτέλεσμα, Πάγος Θήλια Καμαρίου 0-0. Καλό σας βράδυ.